Σταύρος Χριστακόπουλος, καλός φίλος της εκπομπής, δημοσιογράφος, διευθυντής έκδοσης και σύνταξης στην εφημερίδα Το Ποντίκι. Κύριε Χριστακόπουλε, καλώς ορίσατε στο News Hub. Χαίρετε. Η συζήτηση στη Βουλή για τις πυρκαγιές έχει ανάψει και πολιτικές πυρκαγιές. Δεν ξέρω, εσείς παρακολουθείτε πιο στενά το θέμα, αν η κυβέρνηση καταφέρει να πείσει για την ενεπάρκεια που είχε σε βασικά ζητήματα αντιμετώπισης των πυρκαγιών. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση προσπαθεί, είναι η αλήθεια, να δικαιολογήσει πράγματα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και είναι δύσκολο διότι ακόμα και πράγματα τα οποία σήμερα προσπαθούν μερικά αρκετά ενδιαφέροντα, τα οποία, πώς να το πω, και εγώ θα τα προσυπέγραφα. Το πρόβλημα είναι ότι πλέον μετράει 4 χρόνια στην εξουσία και αρκετά από αυτά τα ενδιαφέροντα που λέει είναι πράγματα τα οποία έχουν προκύψει σε μεγάλο βαθμό από διαπιστώσεις, εκθέσεις και αναλύσεις του 18-19, για τα οποία ωστόσο πρακτικά δεν έχει γίνει τίποτα. Αυτό είναι ένα από τα εξαιρετικά αδύναμα σημεία της κυβέρνησης κάθε φορά που καλείται να εξηγήσει γιατί κάποια πράγματα πάνε πάρα πολύ στραβά. Και εδώ δεν έχουμε μόνο τις πυρκαγιές. Οι πυρκαγιές είναι ένα τρομακτικά περίπλοκο πρόβλημα, πρέπει να ομολογήσουμε, το οποίο έχει τόσες πολλές παραμέτρους και έχει ένας κοινός θνητός όπως εμείς, χάνεται μεταξύ επιστημονικών διαπιστώσεων, πολιτικών πρακτικών, ανεπαρκειών κράτους, σεναρίων που έρχονται από παντού και καμιά φορά παίρνουν μεγαλύτερη αξία από ό,τι έχει ο διάλογος, ξέρω εγώ, πολιτικής και επιστήμης για ένα τόσο μεγάλο πράγμα. Η ουσία όμως είναι ότι η κυβέρνηση δυσκολεύεται πλέον πάρα πολύ να δικαιολογεί πράγματα στο βαθμό που έχει υπάρξει η τετραετία της προηγούμενη. Δηλαδή, και ακόμα περισσότερο δυσκολεύεται πολλές φορές γιατί υπάρχουν πράγματα με τα οποία εξελέγει, τα οποία τη βοήθησαν τρομακτικά να εξελέγει. Ας πάρουμε, ας πούμε, το θέμα της δημόσιας ασφάλειας. Η δημόσια ασφάλεια και δημόσια τάξη, ένα τεράστιο κεφάλαιο. Δεν μπορεί να ισχυριστεί κανείς μα κανείς ότι σε αυτό το κομμάτι είχαμε βελτίωση τα τελευταία χρόνια. Αντιθέτως, μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει εκτροχιασμός. Το επίπεδο της ασφάλειας από τα σχολεία και τη γειτονιά μέχρι την ανεπάρκεια του κράτους να εμποδίσει, ας πούμε, 700 χούλιγκαν, των οποίων γνώριζαν ακόμα και τους αριθμούς κυκλοφορίας, είναι μεγάλο θέμα. Αυτό το θέμα, λοιπόν, η κυβέρνηση δεν μπορεί να το διαχειριστεί ούτε καν επικοινωνιακά πάρα πολύ εύκολα, ακριβώς διότι ο μέσος πολίτης ευλόγως αναρωτιέται, ρε παιδιά, εκλεγήκατε με μια ατζέντα της οποίας αυτό ήταν κορυφαίο. Πώς γίνεται να μην εμφανίζεται αυτή η εικόνα 4 χρόνια μετά? Υπάρχουν θέματα, λοιπόν. Υπάρχουν θέματα, είναι σοβαρά και οι απαντήσεις πραγματικά είναι δυσκολότερες από κάθε φορά. Μόνο μια παρένθεση θα ήθελα να κάνω πάνω σε αυτό που λέτε. Ακόμα και εκεί που θέλει να πάει το αφήγημα η κυβέρνηση, δηλαδή ότι όλα αυτά είναι θέμα υβριδικής επίθεσης και ότι, ας πούμε, υπάρχουν πράκτορες οι οποίοι βάζουν πυρκαγιές, πάλι μπούμεραν γυρίζει το πράγμα, γιατί είναι θέμα δικό της αυτά τα φαινόμενα από το 2007 που στέκουν αυτά τα σενάρια, ότι ενδεχομένως, ας πούμε, πράκτορες της ΜΜΤ να βάζουν πυρκαγιές, δείχνει μια ανεπάρκεια. Δηλαδή το ότι φτάσαμε να μετακινούμε τα F-16 είναι πάλι θέμα της κυβέρνησης, δηλαδή σε θέμα εθνικής ασφάλειας. Προφανώς. Και ένα ταυτόσιμο σχόλιο ακριβώς. Είχα και ένα κείμενο και ένα σχόλιο με την ίδια ακριβώς λογική. Είχα γράψει ακριβώς την περασμένη εβδομάδα. Όπου έλεγα ότι από όλες τις δικαιολογίες που χρησιμοποιεί η κυβέρνηση σε αυτή τη φάση, η επίκληση του υβριδικού πολέμου είναι το χειρότερο για αυτήν. Διότι σημαίνει, πρώτον, ότι γνωρίζει. Έτσι, γνωρίζει ένα τέτοιο κίνδυνο. Αν υποθέσουμε, λοιπόν, ότι πραγματικά υπήρχε μια υβριδική πολεμική επιχείρηση κατά της χώρας, που δεν το νομίζω, αλλά ας το δεχτούμε για χάρη της συζήτησης, υβριδική απειλή αυτή η κυβέρνηση αντιμετώπισε ήδη από το 2020 και πραγματική επίθεση υβριδική με την ιστορία των δεκάδων χιλιάδων καθοδηγούμενων μεταναστών στον Εύρο. Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά βάζεις την ατζέντα σου και στη στρατηγική σου και στην πολιτική σου και στη διαχείρισή σου
Αυτή είναι ακριβώς τη δυνατότητα να υπάρξουν επιθέσεις αυτού του είδους. Και έρχεσαι 4 χρόνια μετά και λες, μας κάνουν υβριδικό πόλεμο. Πώς καίγοντας τα δάση. Μια ιστορία που την ακούμε από τη δεκαετία του 80 και ποτέ δεν έχει βρεθεί ένας άνθρωπος, έτσι, ο οποίος να συλληφθεί, να βρεθούν πράγματα εναντίον του και να καταδικαστεί. Είναι 40 χρόνια. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή, θα λέμε πάλι τα ίδια μετά από 40 χρόνια. Πόση ακόμα άστοχη δικαιολόγηση της ανικανότητας του κράτους θα έχουμε. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ζητήματα. Και για μένα το μεγάλο πρόβλημα, πέρα από το πώς διαχειρίζεται η κάθε κυβέρνηση τα διάφορα επιμέρους προβλήματά της, για μένα το μεγάλο πρόβλημα βρίσκεται λοιπόν στο κράτος. Το κακό είναι ότι αλλεπάλληλες κυβερνήσεις, ακόμα και ύστερα από 3 μνημόνια, όπου υποτίθεται ότι ακόμα και το κράτος το κυβερνούσε η Τρόικα, να μην ξεχνάμε ότι ακόμα και η αναμόρφωση του κράτους και ο εξυγχρονισμός του κράτους έχει γίνει επιχειρείται με βάση μοντέλα τα οποία έχουν προέλθει από ευρωπαϊκές χώρες στο πλαίσιο του μνημονίου, και παρόλα αυτά βλέπουμε ένα κράτος το οποίο, αν εξαιρέσουμε την ενοποίηση των διαφόρων πλατφορμών του δημοσίου σε μία που έκανε ο Πιερακάκης, δεν βλέπουμε τίποτε άλλο σχεδόν το οποίο να συνιστά εξυγχρονισμό. Βλέπουμε λοιπόν ένα κράτος παντελώς ανίκανο να διαχειριστεί στοιχειώδη πράγματα. Έτσι, βλέπουμε για παράδειγμα ότι το κράτος εξακολουθεί να μην μπορεί να ελέγξει πού πήγαν τα 850 εκατομμύρια τα οποία έδωσε στην τοπική αυτοδιοίκηση για πρόληψη των πυρκαγιών. Έρχεται η κυβέρνηση μέσα στο κατά καλό καιρό και μας λέει: ναι, ξέρετε, έχουμε δώσει τα περισσότερα από ποτέ, αλλά δεν ξέρουμε πώς θα διαχειρίστηκαν οι Δήμοι και οι περιφέρειες. Μα ποιος πρέπει να το ξέρει αυτό? Εγώ. Αυτό εμέσως δηλώνει μία ανικανότητα. Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι, κατά τη γνώμη μου, τόσο η ανικανότητα του κράτους στο κάθε επιμέρους ξεχωριστό πρόβλημα. Το πρόβλημα ανικανότητας βρίσκεται στην αδυναμία των κυβερνήσεων να δομήσουν ή να φτιάξουν νέες δομές ή να ενισχύσουν παλαιότερες ή να εξυγχρονίσουν. Και μέσα σε αυτό είναι και οι θεσμοί, έτσι. Προφανώς οι θεσμοί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας, έτσι κι αλλιώς. Είναι κάτι το οποίο, πώς να το πω, λέω και γράφω πάρα πολλά χρόνια, είναι από τους καημούς μου σε προσωπικό επίπεδο, μπορώ να σας πω. Και μάλιστα γι' αυτό το λόγο πάρα πολλές φορές μπορεί να δείχνω, έχω δείξει πολλές φορές παραπάνω κατανόηση ίσως από ό,τι θα έπρεπε σε κυβερνητικές ανεπάρκειες διαφόρων κυβερνήσεων, ακριβώς επειδή πραγματικά οι θεσμοί και η λειτουργία του κράτους βρίσκονται σε πάρα πολύ χαμηλό επίπεδο σε αυτή τη χώρα. Πάντως, μέσα στα όλα προβλήματα ήρθε να προσθεθεί και ένα πρόβλημα που θέλω να περάσουμε τώρα στο επόμενο θέμα, που λέγεται Κασελάκης. Έχει φέρει μια αναταραχή στην κυβέρνηση, έχει φέρει μια αναταραχή στο ΣΥΡΙΖΑ, είναι σημείο αντιλεγόμενο εσωτερικά και εξωτερικά, και έχει φέρει και μια αναταραχή γενικότερα στην κεντροαριστερά, γιατί και το ΠΑΣΟΚ παρακολουθεί με αγωνία τις εξελίξεις. Αυτό όμως που εύστοχα πάρα πολλοί βλέπουν και προβληματίζονται είναι ότι μέσα σε χρόνο ρεκόρ ένας τύπος από το πουθενά ήρθε και παίζει παντού. Και αυτό υποκινεί κάποια σκέψη, ας πούμε, από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Πώς το βλέπετε όλο αυτό? Κοιτάξτε, σε πρώτη φάση σας έλεγα ότι δεν είναι και πάρα πολύ περίεργο. Έχουμε δει πάρα πολλές φορές ανθρώπους από το πουθενά, όπως λέτε, και να ταράζουν πολιτικά συστήματα και κυρίως να επιτυγχάνουν. Έτσι, να σας θυμίσω σε πόσο μικρή ηλικία, για παράδειγμα, άνθρωποι όπως ο Κούρτς, ακόμα και η Μελώνη, βρέθηκαν κατευθείαν σε πρωθυπουργικές θέσεις και μάλιστα εκλεγμένοι με κοινωνικές πλειοψηφίες, όχι ούτε κατά λάθος, ούτε εξαναθέσεως, ούτε επειδή έδωσαν κάποια στιγμή μια ανάγκη, επειδή ικανοποίησαν μια ανάγκη έβρεσης ενός προσώπου κοινής αποδοχής. Ψηφίστηκαν κιόλας. Εδώ πέρα, στην περίπτωση του Κασελάκη, αυτό που πρέπει να προβληματίσει περισσότερο είναι η ανεπάρκεια και η μη ελκτικότητα που έχει πια στον κόσμο το παραδοσιακό πολιτικό προσωπικό. Εγώ, να σας πω την αλήθεια μου, δεν εκτιμώ ιδιαίτερα ότι θα έχει κάποια επιτυχία ο Κασελάκης ή ότι
μπορεί να γίνει πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ ή ότι μπορεί να αποτελέσει πολιτικό κεφάλαιο για το μέλλον. Δεν έχω τέτοια εκτίμηση. Έτσι, σε καμία περίπτωση. Με προβληματίζει όμως το γεγονός ότι παρατηρείται μία δίψα για νέα πράγματα. Αυτό έχει να κάνει με πολιτική κόπωση. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια όλα τα κόμματα εξουσίας, με διάφορα συμπληρώματα, ενώ μικρών κομμάτων κλπ., έχουν περάσει από τη διακυβέρνηση της χώρας. Πλέον δεν υπάρχουν άσπηλοι και άμεμπτοι στο πολιτικό σύστημα. Και μιλάω πάντα για κόμματα εξουσίας, τα οποία αυτή τη στιγμή, κοιτώντας τη Βουλή, είναι τρία, είναι η Νέα Δημοκρατία, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Δύο αντιφάσεις. Παλαιότερα υπήρξαν μικρότερα, όπως ας πούμε βρέθηκε κάποια στιγμή ο Καρατζαφέρης στην κυβέρνηση, βρέθηκε η Δημάρη στην κυβέρνηση, αλλά τα τρία βασικά κόμματα εξουσίας είναι αυτά. Δύο αντιφάσεις θέλω να μου σχολιάσετε. Πρώτο είναι ότι ο Κασελάκης είναι ένα πρόσωπο το οποίο προέρχεται από τους εφοπλιστές και έρχεται, από ό,τι είδα λίγο και τα σπότ, τα διαφημιστικά που έκανε, να γίνει αρχηγός μιας ομάδας που θέλει κοινωνική δικαιοσύνη και είναι προστάτης των αδυνάτων, έτσι. Τώρα το να βάλεις ένα εφοπλιστή και να κάνει αυτή τη δουλειά, έστω και στη σύγχρονη αριστερά, είναι μια αντίφαση. Η άλλη αντίφαση, η μεγάλη, είναι ότι υποστηρίζεται από τον Πολάκη. Πώς το εξηγείτε αυτό? Κοιτάξτε, το ένα για την οικονομική του κατάσταση δεν θα με προβλημάτιζε ιδιαίτερα. Γενικώς είναι κάτι το οποίο βλέπουμε και, με πάση περιπτώσει, και στην Ελλάδα και διεθνώς και στην αριστερά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν λεφτά. Αυτό δεν θα έλεγα ότι με προβλημάτιζε ιδιαίτερα. Για τη στήριξη από τον Πολάκη, εγώ νομίζω απλώς ότι δεν ξέρω πώς ο ίδιος ο Κασελάκης μπορεί να διαχειριστεί το γεγονός ότι πρακτικά εκπροσωπεί τον κύριο Πολάκη. Θέλω να πω ότι δεν μπορώ να καταλάβω πώς ακριβώς μπορεί να συνδυάσει την στήριξη, παύλα, εκπροσώπηση ενδεχομένως, όχι τόσο του βουλευτή Πολάκη, όσο του κοινού που ακολουθεί τον Πολάκη. Δηλαδή, αριστερός εξυγχρονισμός με ένα κοινωνικό κομμάτι το οποίο έχει πάρα πολύ έντονα λαϊκιστικά χαρακτηριστικά. Εκεί βρίσκεται μια αντίφαση, πραγματικά. Έτσι. Αλλά το ζήτημα με τον κύριο Κασελάκη έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν ξέρουμε τι θα γίνει σε μήνες, σε χρόνο, σε δύο χρόνια ή αργότερα, φιλοδοξεί να ηγηθεί ενός κόμματος που αυτή τη στιγμή είναι εξωματική αντιπολίτευση και άρα να γίνει υποψήφιος πρωθυπουργός στις εκλογές, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ξεκάθαρο και από τις τοποθετήσεις του και από τις μισές ή καθόλου απαντήσεις που δίνει σε διάφορες συνεντεύξεις κλπ., ότι δεν κατέχει βασικά πράγματα που αφορούν τη χώρα, την πολιτική τη ζωή, την κοινωνική τη ζωή. Αυτό θέλει να το παρουσιάσει δηλαδή, όμως. Ναι, αυτό δηλαδή, θέλει να το παρουσιάσει σαν πλεονέκτημα. Η απάντηση, για παράδειγμα, η θέση του περί κατάργησης της υποχρεωτικής στράτευσης και της δημιουργίας επαγγελματικού στρατού, είναι ξεκάθαρο, δεν έχει καμία απολύτως σχέση με αυτή τη χώρα. Εκεί θέλω να μείνουμε λίγο και θέλω να μείνουμε λίγο γιατί πιάσετε ένα ζήτημα το οποίο με προλάβατε ουσιαστικά. Πριν από τις εκλογές που είδαμε τη μεγάλη πτώση του ΣΥΡΙΖΑ, η τοποθέτηση του Παπαδημούλη στο ότι θα μπλοκάρει ευρωπαϊκά λεφτά για να μην συνεχιστεί ο φράχτης του Εύρου τη στιγμή που το μεταναστευτικό, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά σε όλη την Ευρώπη, αλλάζει την ατζέντα, έπαιξε ακριβώς αντίθετο ρόλο σε αυτό το οποίο ήθελε να δώσει. Είχε ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα. Βλέπουμε στη Γερμανία αυτό. Και στη Γερμανία, είναι το πιο ισχυρό παράδειγμα. Ναι, έχετε γράψει. Η Γερμανία το ισχυρότερο παράδειγμα, διότι η φράση της Μέρκελ «θέλουμε 1 εκατομμύριο μετανάστες» έχει οδηγήσει αυτή τη στιγμή την Χριστιανοκοινωνική Συμμαχία μόλις 1 ή 2 μονάδες πάνω από την AfD, την ακροδεξιά εναλλακτική για τη Γερμανία. Έτσι, δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ προβληματικό το γεγονός ότι υπάρχουν Έλληνες πολιτικοί κόμματα κλπ. Που δεν συνειδητοποιούν το βάρος αυτής της ιστορίας, δεν αντιλαμβάνονται πόσο εύκολα μπορεί να αλλάξει ένα πολιτικό, ένα πολιτικό σύστημα, ο συσχετισμός μάλλον σε ένα πολιτικό σύστημα,
από τόσο άστοχες και κατά τη γνώμη μου εξαιρετικά προβληματικές. Δηλαδή τώρα με αυτή τη δήλωση, ενώ, για να το πάμε στα ελληνικά πράγματα, να το προσαρμόσουμε στα δικά μας μέτρα, ενώ κάνει τη δήλωση αυτή, ο κίνδυνος της Τουρκίας δεν έχει φύγει από το τραπέζι, έτσι, αν λάβουμε υπόψη ότι αυτή τη στιγμή περνάμε μια ήρεμη περίοδο λόγω σεισμών ή οικονομίας στην Τουρκία. Το πράγμα όλοι οι σοβαροί άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό ξέρουν ότι θα επιστρέψει και θα επιστρέψει δρυμύτερο. Σε αυτή τη στιγμή λοιπόν τα ερωτήματα είναι δύο. Τι ζημιά κάνει στο ΣΥΡΙΖΑ ή στην κεντροαριστερά ευρύτερα η δήλωση αυτή με την υποχρεωτικότητα, με την κατάρρευση της υποχρεωτικότητας, δηλαδή την κατάρρευση του στρατού, και πόσο αυτό ενισχύει την ακροδεξιά στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά την τοποθέτησή του την αρχική, εγώ δεν θα εκπλησόμουν αν σε εύλογο χρόνο, ίσως και πολύ σύντομα, την πάρει και ακόμα και πίσω. Δεν θα μου κάνει καμία εντύπωση, γιατί είναι προφανές ότι ένα κάρο πράγματα από αυτά που λέει είναι εντελώς αβούλευτα. Γιατί, και συγγνώμη, ήδη... γιατί και ο Βαρουφάκης που έλεγε κάτι τέτοια την πλήρωσε, βρέθηκε εκτός συνοβουλίου. Προφανώς, ναι, αυτονόητο είναι. Μα γι' αυτό λέω ότι όταν βλέπει κανείς την εμφάνιση ενός προσώπου στην πολιτική, το οποίο λέει πράγματα τα οποία δεν έχει επεξεργαστεί, τον ρωτάνε για ζητήματα για τα οποία λέει, ξέρετε, δεν έχω απάντηση ή δεν το έχω επεξεργαστεί καλά ή θα το ξανασκεφτώ αργότερα. Όλο αυτό το πράγμα δείχνει μια απίστευτη προχειρότητα, μια επικοινωνιακή βιασύνη και τέλος πάντων μια προσπάθεια ενός ανθρώπου με κάποιο τρόπο να κατοχυρώσει κάτι, μια παρουσία στην πολιτική. Δεν θεωρώ ότι είναι μείζονος σημασίας όλο αυτό. Είναι προφανώς αρκετά ενδιαφέρον, είναι αξιοπερίεργο. Προφανώς προκαλεί μια αναταραχή, διότι πολλές φορές ξέρουμε ότι από μια μικρή σπή θα μπορεί να ανάψει μια μεγάλη φωτιά. Και άρα όλοι παίρνουν τα μέτρα τους κάθε φορά που ότι, ακόμα και ένα βοτσαλάκι αν πέσει σε μια λίμνη, δεν ξέρουν ποια μπορεί να είναι η συνέπεια. Είπαμε, έχουμε ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο έχει πάρα πολλά προβλήματα ανεπάρκειες και δεν πολύ σηκώνει την εμφάνιση νέων προσώπων, ακόμη και αν αυτά έχουν τις τόσες πολλές αδυναμίες του κ. Κασελάκη. Από εκεί και ύστερα για την ακροδεξιά. Η ακροδεξιά, κατά την γνώμη μου, δεν τρέφεται από μεμονωμένες, πώς να το πω, δηλώσεις, τοποθετήσεις κάποιου ή κάποιων κομμάτων κλπ. Κατά τη γνώμη μου τροφοδοτείται από το γεγονός ότι όλο και μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας δεν βλέπει λύσεις στα προβλήματά του, δεν βλέπει καν διαχείριση, έτσι, αν όχι λύσεις, τουλάχιστον διαχείριση ουσιωδών προβλημάτων. Τα προβλήματα της κοινωνίας μεγαλώνουν. Μιλήσαμε πριν για τη δημόσια ασφάλεια, η οποία είναι προσωπική, είναι ασφάλεια της γειτονιάς, είναι εν γέννη δημόσια ασφάλεια, είναι εθνική ασφάλεια, μια και θυμήσατε προηγουμένως με πόσο μεγάλη ευκολία βρέθηκε μια πάρα πολύ μεγάλη αεροπορική βάση σε τόσο μεγάλο κίνδυνο. Αυτό είναι πρακτικά αδιανόητο, δηλαδή δεν το χωράει το μυαλό ενός κανονικού ανθρώπου ότι μια τέτοια 111 πτέρυγα μάχης βρέθηκε σε κίνδυνο να γίνει παρανάλωμα και μετακομίζανε τα F-16. Έτσι. Η αίσθηση ανασφάλειας είναι γενικευμένη. Η ακρίβεια είναι τεράστια, είναι τρομακτική. Διότι, ανεξαρτήτως του πώς μετράμε τον πληθωρισμό, η ακρίβεια επιμένει σε μια τεράστια γκάμα προϊόντων άμεσης και πρώτης ανάγκης για το κάθε νοικοκυριό. Βλέπουμε ότι τώρα ερχόμαστε για νέο κύμα αυξήσεων. Θα δούμε, ήδη βλέπουμε τη βενζίνη στο 2,30. Τρομακτική τιμή. Θα δούμε νέα πακέτα πολύ μεγάλων σοβαρών αυξήσεων σε μεγάλη πάλι γκάμα προϊόντων, πάλι άκρως απαραίτητων για τα νοικοκυριά, τα οποία θα έρθουν μέσα στο μήνα που μας προκύπτει, που αρχίζει αύριο. Θέλω να πω ότι όλα αυτά και το γεγονός ότι έχεις ένα πολιτικό σύστημα το οποίο, σε ένα βαθμό ενδεχομένως δικαιολογημένα. Ναι, όντως υπάρχει διάσταση της διεθνούς κρίσης κλπ. Όμως ξέρεις πάρα πολύ καλά από την άλλη μεριά ως πολίτης ότι έχεις ένα τεράστιο πρόβλημα καρτελοποίησης της οικονομίας, τρομακτικής ασφροκέρδειας και βλέπεις ένα πολιτικό σύστημα το οποίο κάθε και την κοιτάζει. Όχι τώρα. Αυτό το φαινόμενο έχει τη ρίζα του, η καρτελοποίηση, στη δεκαετία του 90, όταν άρχισαν οι πρώτες κιόλας πολύ μεγάλες αποκρατικοποιήσεις. Όταν δημιουργήθηκαν αγορές απέναντι στα παλιά κρατικά μονοπόλια,
αυτομάτως εμφανίστηκε ένα τεράστιο πρόβλημα καρτελοποίησης. Καρτέλ λειτουργούν την οικονομία και καρτέλ αποφασίζουν τη μοίρα της οικονομίας. Καρτέλ αποφασίζουν το αν ο μέσος πολίτης μπορεί να ζήσει ή όχι. Αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Θα σας πω απλά ότι το έχουμε ξαναπεί ενδεχομένως, ίσως και την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε. Είναι αρκετά επικίνδυνο αυτή τη στιγμή το γεγονός ότι έχουμε τα τρία κόμματα εξουσίας με ποσοστά 70,3% στο σύνολο. Το υπόλοιπο 30 ψηφίζει είτε κόμματα που δεν θέλουν να κυβερνήσουν, είτε κόμματα που δεν πρόκειται να κυβερνήσουν, είτε κόμματα τα οποία ουδής θα ήθελε ποτέ ως κυβερνητικούς εταίρους. Και έχουμε ξαναπεί ότι είναι λίγο ανώσιο το άθροισμα, ας πούμε, του ΚΚΕ με τους Σπαρτιάτες ή ξέρω εγώ, την Ελληνική Λύση κλπ. Ωστόσο, δεν πάβει να υπάρχει το άθροισμα. Και το άθροισμα αυτό δείχνει ότι το 30% αυτών που πήγαν στην κάλπη, με συμμετοχή παρακαλώ μόλις 52-53%, διότι το υπόλοιπο 47-48% ήταν αποχή, έτσι, από αυτό το κομμάτι που πήγε στην κάλπη, το 30% δεν επιλέγει κόμματα εξουσίας, διότι για κάποιο λόγο δεν εμπιστεύεται ότι θα υπάρξει, αν όχι λύση, έστω εποφελής διαχείριση των προβλημάτων. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτή τη στιγμή ο βασικός κίνδυνος για την πιθανότητα περαιτέρω ανάπτυξης μιας ακροδεξιάς ατζέντας στη χώρα, η οποία προφανώς ευνοείται από το μεταναστευτικό, προφανώς ευνοείται από τα ελληνοτουρκικά, και αν για παράδειγμα η κυβέρνηση κάνει κάποιο χοντρό φάλτσο το επόμενο διάστημα, είτε στο πλαίσιο του διαλόγου για τη Χάγη, είτε με οποιονδήποτε άλλο τρόπο, θα υπάρξει πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Κλείνοντας, θέλω να μας πείτε λίγο τη στάση του ΠΑΣΟΚ. Συγγύει ευθείως και πώς, ή αν υπάρχει μάλλον ανησυχία για όλο αυτό το οποίο γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δεν είναι λίγοι αυτοί που έχουν γράψει και έχουν τοποθετηθεί ότι με όλο αυτό που γίνεται με τον Κασελάκη, επειδή υπάρχει πάντα το συνολικό κόστος όφελος, από πλευράς οφέλους θα προσέλθουν πολύ περισσότεροι στις κάλπες από ό,τι ήταν προγραμματισμένο. Δεν ξέρουμε ακόμη πώς θα πάνε στην κάλπη. Εγώ θα θέλω να θυμίσω μόνο ότι οι 152.000 που είχαν ψηφίσει στην τελευταία εκλογή του Τσίπρα το 2022 είχαν μαζευτεί με πάρα πολύ κόπο. Ο ΣΥΡΙΖΑ ξεκίνησε εκείνη τη διαδικασία επανεκλογής του Τσίπρα με περίπου 45.000 έως 50.000 μέλη, αν θυμάμαι σωστά τον αριθμό, με τη διαδικασία εγγραφής μελών ακόμα και την ημέρα της ψηφοφορίας κατάφερε να φτάσει τα μέλη του κάπως στους 170.000, ψήφισαν 152. Δεν ξέρω, όταν ξεκίνησε η προεκλογική κούρσα διαδοχής του Τσίπρα, οι εκτιμήσεις έλεγαν ότι μάλλον θα πάει περίπου το 1/3 των προηγούμενων ψηφισάντων, δηλαδή κάπου 45.000 ίσως 50.000 κλπ. Δεν ξέρω πόσο η παρουσία του Κασελάκη μπορεί αυτό το πράγμα να το εκτινάξει. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να φτάσει σε πρωτόγνωρα ή έστω πάρα πολύ ενδιαφέροντα επίπεδα συμμετοχή. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι αυτός είναι ένας λόγος ικανός να φέρει τόσο μεγάλη συμμετοχή. Ωστόσο, το ΠΑΣΟΚ έχει πάρα πολύ μεγάλο δίκαιο να ανησυχεί. Ο ένας λόγος είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πραγματικά θα κάνει μια προσπάθεια, με όποιον τρόπο την κάνει, με όποιον πρόεδρο την κάνει, για να επανέλθει ή τουλάχιστον να επανακτήσει χαμένο έδαφος. Το πρόβλημα δεν βρίσκεται όμως τόσο στην προσπάθεια που θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν ξέρουμε ότι με ποιους όρους θα γίνει, το αποτέλεσμα θα έχει. Υπάρχει πρόβλημα στο ίδιο το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ δεν κατάφερε να εκμεταλλευτεί μια τεράστια πτώση του ΣΥΡΙΖΑ. Από τις 14 μονάδες της απώλειας του ΣΥΡΙΖΑ πήρε μόλις 4 και αυτές όχι ακριβώς. Και ήδη αμέσως μετά το τέλος των εκλογών και εν ώψη των αυτοδιοικητικών βλέπουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα διαχείρισης
του ΠΑΣΟΚ σε ό,τι αφορά στελέχη του τα οποία είτε φεύγουν, στελέχη πρώτης γραμμής όπως ο Λοβέρδος, τα οποία απλά φεύγουν και λένε γεια σας, μέχρι εδώ καλά ήταν αλλά δεν μπορώ πια. Υπάρχουν στελέχη τα οποία μετακομίζουν, παρότι υπάρχουν καθαρές πασοκικές υποψηφιότητες στις περιφερειές τους και στους δήμους τους, μετακομίζουν σε άλλα σχήματα γύρω-γύρω. Και μάλιστα κατά προτίμηση θα έλεγα προς σχήματα του ευρύτερου χώρου της Νέας Δημοκρατίας και της κεντροδεξιάς. Και απέναντι σε αυτό η ηγεσία του ΠΑΣΟΚ φαίνεται να έχει υπολειτουργήσει και μου κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί ο Ανδρουλάκης υποτίθεται ότι είναι ένας πολιτικός αρχηγός με πολύ καλή γνώση του κομματικού μηχανισμού, ήταν γραμματέας και μάλιστα χάρη στην αξιοποίηση αυτού του μηχανισμού έγινε πρόεδρος. Μου κάνει φοβερή εντύπωση το πώς τώρα παρατηρούνται μια σειρά φαινόμενα αυτού του είδους με την ηγεσία του αδρανή. Αυτό δημιουργεί ένα ερώτημα, σε μένα τουλάχιστον, για το αν πράγματι, ύστερα από την προβληματική και πάρα πολύ μικρή εκμετάλλευση της πτώσης του ΣΥΡΙΖΑ, εάν δημιουργούνται και φαινόμενα ανθρώπων οι οποίοι δεν βλέπουν ιδιαίτερη ενίσχυση του ΠΑΣΟΚ μελλοντικά και ψάχνουν να βρουν να κάνουν κάτι άλλο στη ζωή τους. Αυτό θα φανεί. Δεν το γνωρίζω. Αυτό που ξέρω είναι ότι το ΠΑΣΟΚ πήρε ένα κομμάτι στις εκλογές και από εκεί και πέρα εμφανίζει μια αρκετά παράξενη πολιτική, οργανωτική κλπ. Στασιμότητα. Αντί να βλέπει κανείς δηλαδή ένα, πώς να το πω, μια οργιαστική κατάσταση προσέλευσης παλαιών μελών του, ανθρώπους οι οποίοι απογοητεύτηκαν από το ΣΥΡΙΖΑ και σου λένε «ΟΚ, γυρίζουμε στο ΠΑΣΟΚ», ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν ΠΑΣΟΚ αλλά απογοητευμένοι από το ΣΥΡΙΖΑ και την τεράστια πτώση του, θα ζητούσαν πολιτική στέγη στο ΠΑΣΟΚ, επειδή οι άνθρωποι αισθάνονται κεντροαριστεροί και επειδή μπορεί να βλέπουν ότι η επόμενη ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να είναι περισσότερο αριστερή από ότι ήταν ο Τσίπρας ως ταυτότητα και άρα να μην τους χωράει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αντί να βλέπουμε προσέλευση, βλέπουμε αποχωρήσεις, βλέπουμε μετατοπίσεις. Αυτό κατ' εμέ είναι ζήτημα σοβαρής ανησυχίας για το ΠΑΣΟΚ. Δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπίσουν οι άνθρωποι. Ξέρω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα θέμα. Εδώ θα είμαστε να τα συζητάμε περισσότερα στο ποντίκι που κυκλοφορεί στην NDP έκδοση αλλά και στην ηλεκτρονική. Σταύρος Χρυστακόπουλος. Κύριε Χρυστακόπουλο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.